πρώτα ο Θεός να έχουμε ένα εξαιρετικά δημιουργικό 2024. 2024 στην εταιρεία μας, σε όλους μας, αλλά και σε εσάς ένα ευτυχισμένο 2024, να έχετε με τις οικογένειές σας και να είμαστε αγαπημένοι και κάθε χρόνο να είμαστε μαζί. Να έχουμε ένα ευλογημένο και ευτυχισμένο 2024 και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαστε σήμερα και μας τιμάτε στη γιορτή της εταιρείας μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή χρονιά σε όλους, παιδιά. Εγώ θα πω σε όλους καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας σε αυτήν την εξαιρετική για μας βραδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εδώ, τους ανθρώπους τους δικούς μας, την ομάδα μας, το Σαβρά Μιστή, που είναι εδώ κοντά μας, που μας αγαπά, μας υποστηρίζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους επισήμους, τους ανθρώπους τους δικούς μας, τους απλούς, τους ιδιαίτερους, όλους όσους είναι εδώ κοντά μας. Και θα πω ότι το μυστικό της επιτυχίας είναι ένα. Δίνεις αγάπη, παίρνεις αγάπη, δουλεύεις πολύ, αμείβεσαι. Έχουμε μάθει να δουλεύουμε, είμαστε και οι δύο της ίδιας σκέψης και της ίδιας επιθυμίας. Θέλουμε κάθε τι να το κάνουμε σωστά και επιτυχημένα. Αυτό ήταν το μυστικό μας από την αρχή, χωρίς να λέμε πολλά. Όλη η χαρά και η τιμή είναι δικιά μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους και όλους. Συγχαρητήρια, παιδιά. Η οικογένεια Σαβράμι είναι μια οικογένεια επιτυχιών, αλλά ξέρουμε όλοι πως οι επιτυχίες είναι εξωγενή πράγματα. Είναι το αποτέλεσμα, δεν είναι το αίτιο. Το αίτιο είναι μέσα στην καρδιά αυτών των δύο ανθρώπων. Λέμε ότι όσο ανεβαίνει ένας άνθρωπος, όσο ανεβαίνει τα σκαλιά της επιτυχίας ένας άνθρωπος, τότε αναδεικνύεται ο πραγματικός του χαρακτήρας. Αυτό δεν λένε? Λοιπόν, αυτά τα δύο παιδιά, ο Βασίλης και η Αλεξία και ο Βασίλης, αυτό το οποίο έχουν καταφέρει είναι να κερδίσουν τις καρδιές όλων των παιδιωτών. Όχι μέσα από την επιτυχία τους στην επαγγελματική, αλλά κυρίως μέσα από την αγάπη την οποία δίνουν και την μεγάλη και ανιδιοτελή κοινωνική τους προσφορά. Εγώ λοιπόν δεν θα σταθώ στις μεγάλες επαγγελματικές επιτυχίες τις οποίες έχουν, μεγάλες εμπορικές επιτυχίες τις οποίες έχουν, και θα τους πω σαν ένας πολίτης του Πειραιά ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για το μεγάλο κοινωνικό τους έργο. Άλλη μια χρονιά εδώ, μαζί με την Αλεξία και τον Βασίλη, στην ετήσια γιορτή της εταιρείας τους, με την οικογένεια Σαβράμι, μια οικογένεια μεγάλη. Δεν είναι ο Βασίλης και η Αλεξία και ο Βασίλης μόνο, είναι και όλα αυτά τα παιδιά, τα οποία κατά μεγάλη μας έχει πει ο Βασίλης και η Αλεξία ότι είναι η καρδιά και η ψυχή της εταιρείας. Πολλά μπράβο στην εταιρεία, πραγματικά είναι μια πολύ δυνατή εταιρεία που ανέρχεται συνεχώς. Αλλά όπως είπε και ο Κώστας, το σημαντικό είναι η ποιότητα των ανθρώπων, της Αλεξίας και του Βασίλη. Δεν είμαστε εδώ εκ της θέσεώς μας, είμαστε εδώ ως φίλοι σας και νομίζω μας καλείτε και ως φίλους σας. Δεν μας καλείτε επειδή είναι υπουργός ο Κώστας ή δήμαρχος εγώ, αλλά επειδή είμαστε φίλοι αυτά τα χρόνια. Και πραγματικά αυτό που έχω να ευχηθώ πέρα από υγεία σε εσάς και σε όλο το προσωπικό της οικογένειάς σας, να συνεχίσετε να έχετε αυτή τη χαρά για ζωή που έχετε πραγματικά και αυτά που είδαμε εδώ και αυτά που μας είπε η Μπάγια, και να συνεχίσετε πραγματικά αυτή τη μεγάλη προσφορά που έχετε όχι μόνο στο Πειραιά, αλλά και ευρύτερα. Η εταιρεία Σαβράμι είναι η χαρά της αγοράς για την ποιότητα και τις τιμές της. Ο Βασίλης και η Αλεξία είναι η χαρά του Πειραιά με την παρουσία τους και τη φιλία τους. Σας ευχαριστούμε από την καρδιά μας για όλα. Να είσαστε πάντα καλά. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά σε όλους. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Εμένα η χαρά είναι διπλή. Ένα, γιατί έχω φίλους τον Βασίλη και την Αλεξία, αλλά η επιχείρηση είναι στο Δήμο μας, προσφέρει πάρα πολλά και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα για το κοινωνικό έργο. Δίπλα με τον Πειραιά είμαστε, αλλά δίπλα και με την Αθήνα, Γιώργο. Είμαστε Ολυμπιακοί, αγαπάμε τον Πειραιά, η γυναίκα μου είναι Πειραιώτισσα, όμως η επιχείρηση είναι στο Δήμο μας. Άρα είμαστε διπλά περήφανοι για όλα αυτά, Βασίλη. Σας εύχομαι να το οδεύσετε και να πάτε όσο πιο ψηλά μπορείτε. Και συγχαρητήρια, γιατί τιμάτε ιδιαίτερα τους εργαζόμενους της επιχείρησης. Και όταν μια επιχείρηση σέβεται τους εργαζόμενους, είναι σίγουρο ότι θα πάει πολύ ψηλά. Να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλους.